Όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε πάγο, κατά πρώτον χρησιμοποιούμε φαρμακευτική παγοκίστη. Κατά δεύτερον, δεν τη χρησιμοποιούμε ποτέ με λιγότερο από 12 στρώματα υφάσματος ανάμεσα στον εαυτό μας και στον πάγο. Αυτό το κάνουμε γιατί το θερμομονωτικό μέσον είναι ο αέρας που παγιδεύεται ανάμεσα στα λεπτά στρώματα υφάσματος, που αν δεν υπάρχει αυτή η θερμομόνωση, αν κρυώσει το δέρμα μας, ενεργοποιούνται οι μυς στο σημείο που κρυώνει για να ζεστάνουν το δέρμα και έτσι χάνουμε τη μυοχαλαρωτική δράση του πάγου που είναι και πιο σημαντική. Και έχουμε μόνο την αντιφλεγμονώδη και αναλγητική δράση. Για να έχουμε λοιπόν το full αποτέλεσμα, χρησιμοποιούμε για χάριν ευκολίας μαξιλαροθήκες και φαρμακευτική παγοκίστη. Παίρνουμε λοιπόν 3 μαξιλαροθήκες από την πρικούλα. Έχουμε τη μία μαξιλαροθήκη επάνω στην άλλη. Οι 3 μαξιλαροθήκες η μία πάνω στην άλλη κάνουν 6 στρώματα υφάσματος. Τις διπλώνουμε στα 2. Αυτό μας κάνει 12 στρώματα υφάσματος. Ανοίγουμε το πάνω-πάνω στρώμα, παίρνουμε την παγοκίστη και τη βάζουμε μέσα στις μαξιλαροθήκες. Διπλώνουμε ό,τι ύφασμα περισσεύει και χρησιμοποιούμε την παγοκίστη με τα πολλά στρώματα υφάσματος. Αν έχετε ερωτήσεις, μπορείτε να μου αφήσετε σχόλια. Αν θέλετε να ενημερώνεστε ή να βλέπετε πρώτοι τα βίντεο που θα ανεβάζω από εδώ και μετά, μπορείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου ή να με ακολουθήσετε στα social media. Και αν θέλετε περισσότερες γραπτές πληροφορίες, μπορείτε να εγγραφείτε στο newsletter από το blog μου, το Τάδε Εφη Κατερίνα. Ευχαριστώ.